Λοιπόν παιδιά, ανεκδοτάκι που είχα σκεφτεί πριν λίγα χρόνια και το είχα ανεβάσει και τώρα θα το κάνω βίντεο λόγω της ημέρας που έφυγε, που ήταν Παρασκευή και 13. Αργά το βράδυ, σε ένα σκοτεινό δάσος, κάθεται μια παρέα και μαγειρεύει. Περνάει ένας άγνωστος. Τρομάζουν αρχικά. Καλά, αυτός κοντοστέκεται και απλά τους ρωτάει: τι κάνετε εκεί? Μαγειρεύουμε, του λένε. Θες να κάτσεις μαζί μας? Μπα, όχι, βαριέμαι, τους απαντάει. Θα σκοτώσω την ώρα μου μετρώντας στα τριγύρω δέντρα μέχρι να γίνει το φαΐ. Και αρχίζει να μετράει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τελείωσα εγώ, παιδιά. Ωραία, και εμείς φινίτο με την Παρασκευή του φαγητού. Τι ήταν αυτό? Παρασκευή και 10 trees.